Ευρώπη, κάθε 18 λεπτά μία γυναίκα διαγνώσκεται με καρκίνο του τραχύλου της μήτρας. Τα περισσότερα περιστατικά βρίσκονται στις ηλικίες μεταξύ 25 και 45 ετών. Το κυριότερο αίτιο για τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας είναι ο ιός HPV. Ο ιός HPV είναι ένας ιός ο οποίος μεταδίδεται σεξουαλικά στη γυναίκα από τον σύντροφο και παραμένει μέσα στον τράχυλο εφόρου ζωής κατά τη διάρκεια της ζωής της γυναίκας. Δυνητικά μπορεί να δημιουργήσει αλλοιώσεις στον τράχυλο της μήτρας, οι οποίες διαγνώσκονται αρχικά μέσω ενός τυχαίου τεστ Παπα-Νικολάου. Αυτός είναι και ο λόγος όπου μια γυναίκα θα πρέπει να κάνει κάθε χρόνο το τεστ Παπα-Νικολάου αρχής γεννόμενης από την έναρξη σεξουαλικής της ζωής. Εάν σε μια γυναίκα το τεστ Παπα-Νικολάου είναι παθολογικό, η επόμενη εξέταση που θα κάνει ονομάζεται κολποσκόπηση. Η κολποσκόπηση είναι μια εξέταση τελείως ανώδυνη, όπου στην ουσία με ένα μηχάνημα που ονομάζεται κολποσκόπιο μεγενθύνουμε τον τράχυλο της γυναίκας κατά περίπου 30 φορές, χρωματίζουμε τον τράχυλο με δύο διαφορετικά υγρά και αναλόγως της χρώσης όπου θα πάρει ο τράχυλος, διαγνώσκουμε παθολογικό ιστό ή όχι. Από εκεί λαμβάνουμε ένα πολύ μικρό κομμάτι ιστού με βιοψία, το οποίο θα μας πει ακριβώς ποιες είναι και τι τύπου αλλοιώσεις έχουμε στον τράχυλο της γυναίκας. Βάσει αυτών καθορίζεται η παρακολούθηση της γυναίκας και με ποιο τύπο θα παρακολουθηθεί. Με ένα τεστ Παπα-Νικολάου ένα εξάμηνο, κολποσκόπηση κάθε 1 έως 2 χρόνια. Σπανίως το 2 έως 5% των περιστατικών αυτών βρίσκονται σε πιο προχωρημένα στάδια όπου θα πρέπει να γίνει καθαρισμός του τραχύλου της γυναίκας. Αυτό θα πρέπει να γίνει είτε με λέιζερ, είτε με λουπ, είτε με διαθερμία. Έτσι η γυναίκα προλαμβάνει ώστε να μην έχει ποτέ και να μην φτάσει ποτέ σε αυτό που ονομάζεται καρκίνος του τραχύλου της μήτρας, όπου εκεί βρισκόμαστε σε πολύ προχωρημένα στάδια και με πολύ μικρές πιθανότητες επιβίωσης. Έτσι, το τεστ Παπα-Νικολάου, μια απλή εξέταση ανώδυνη για τη γυναίκα, η οποία γίνεται μία φορά το χρόνο, σε άλλες περιπτώσεις όταν είναι παθολογικό ανά εξάμηνο, μπορεί να σώσει τη ζωή μιας γυναίκας και να μην φτάσουμε ποτέ στον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας.